Επειδή οι λέξεις μοιάζουν, αλλά έχουν διαφορετικό περιεχόμενο, για να δούμε η λέξη λόγος. Τι σημαίνει στο Ευαγγέλιο, που απαντάται στο κατά Ιωάννη, τι σημαίνει στον Ηράκλειτο και μια υπόθεση ίσως από πού ξεκινάει ο Ηράκλειτος, ο αρχαίος φιλόσοφος, για να μας μιλήσει για τον λόγο του και τι εννοεί με αυτό. Θα αρχίσουμε από τον Ινδουισμό. Ο Ινδουισμός ξεκινάει γύρω στο 1500 π.Χ. Και μας λέει ο Ινδουισμός ότι το Μπράχμαν λοιπόν είναι η απόλυτη απρόσωπη πραγματικότητα από την οποία απέρευσε όλος ο κόσμος γύρω μας, τα πάντα ακόμη και οι θεοί. Όλα όσα φαίνονται γύρω μας αποτελούν το εξωτερικό μέρος αυτής της θείας απόλυτης πραγματικότητας. Άρα λοιπόν ο Ινδουισμός μας λέει ότι το Μπράχμαν είναι η απρόσωπη θεότητα, κάτι σαν ψυχή μέσα στο σύμπαν. Το Άτμαν. Άτμαν είναι η αρχική σημασία της λέξης, είναι αναπνοή, ζωή. Επειδή κάθε τι γύρω μας έχει απορρεύσει από την απόλυτη απρόσωπη πραγματικότητα, μέσα του περιέχει ένα κομμάτι του Μπράχμαν. Το μέρος αυτού του Μπράχμαν λέγεται Άτμαν. Άρα λοιπόν όλοι είμαστε θεοί. Και τα ζώα και τα φυτά και τα δέντρα και οι πέτρες, αφού είμαστε κομμάτι του Μπράχμαν ή έχουμε ένα κομμάτι του Μπράχμαν μέσα μας, άρα σύμφωνα με τον Ινδουισμό δεν υπάρχει ανάγκη από σωτηρία. Αυτή είναι η ιδωλολατρία. Ο Ινδουισμός μας λέει ακόμα, παράλληλα με τον πολυθεϊσμό, απαντά επίσης στον Ινδουισμό η ιδέα για μια παγκόσμια τάξη που συγκροτεί και διέπει το σύμπαν, το σύνολο των φυσικών νόμων, η οποία ονομάζεται Ντάρμα. Εδώ αυτή η λέξη Ντάρμα είναι κλειδί. Για να δούμε τον φίλο μας τον Ηράκλειτο, τον σοφό, τον φιλόσοφο, τον προσοκρατικό. 544 με 484. Μας λέει λοιπόν ο Ηράκλειτος, κόσμον των δε των αυτών απάντων ούτε της θεών ούτε ανθρώπων επίσεν, αλλήν αή και έστιν και έστε πιερ αΐζων. Ο Ηράκλειτος λοιπόν ως ειδωλολάτρης δεν μπορούσε να διακρίνει τον άκτιστο προσωπικό τριαδικό Θεό, ο οποίος δημιούργησε εκ του μη όντως τον κόσμο, και με συνέπεια με αυτά που πίστευε λέει ότι το σύμπαν είναι αιώνιο, δεν το φτιάξε κανένας. Καθαρός Ινδουισμός δηλαδή. Λοιπόν, ιδωλολατρία. Ο Ηράκλειτος διακρίνει ότι όλα στον κόσμο γίνονται σύμφωνα με έναν αυστηρό νόμο, αδιάφορα αν δεν το αισθάνονται οι άνθρωποι. Και ο κοσμικός αυτός νόμος είναι ο λόγος, η δύναμη που βρίσκεται μέσα στα πράγματα. Το ανθρώπινο λογικό είναι ένα κομμάτι, μια συνέπεια του κοσμικού λόγου. Άρα λοιπόν η λέξη λόγος στον Ηράκλειτο δεν έχει τη σημασία που θα δούμε παρακάτω στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Έτσι. Δεν είναι ο Υιός και ο Λόγος του Θεού, αλλά μας θυμίζει τον Ντάρμαν. Να δούμε το ξανά τον Ντάρμαν. Παράλληλα με τον πολυθεϊσμό απαντά επίσης η ιδέα για μια παγκόσμια τάξη που συγκροτεί και διέπει το σύμπαν, σύνολο φυσικών νόμων, η οποία ονομάζεται Ντάρμα. Λοιπόν το Ντάρμα, να και ο λόγος του Ηράκλειτου. Ο Ηράκλειτος μας λέει, ο λόγος είναι ο κοσμικός νους, η δύναμη που βρίσκεται μέσα στα πράγματα. Το ανθρώπινο λογικό είναι ένα κομμάτι, μια συνέπεια του κοσμικού λόγου. Στον Ηράκλειτο η θεότητα είναι ενδοκοσμικός νους, μέσα στον κόσμο δηλαδή, που δημιουργεί από μέσα του τη φύση, την ιστορία, τη θρησκεία, το δίκαιο, την ηθικότητα. Την εσωτερική τάξη του κόσμου ο Ηράκλειτος την ονομάζει λόγον. Το σχετικό απόσπασμα του Ηρακλήτου λέγει, ανάμεσα σε άλλα, ενώ ο λόγος αυτός υπάρχει πάντοτε, οι άνθρωποι είναι ανίκανοι να τον εννοήσουν και προτού τον ακούσουν και αφού τον πρωτακούσουν. Γιατί αν και γίνονται όλα σύμφωνα με αυτόν τον λόγον, οι άνθρωποι μοιάζουν με ανίδεους κλπ. Ο αφορισμός αυτός του Ηρακλήτου είναι το αρχαιότερο φιλοσοφικό κείμενο όπου πρώτη φορά χρησιμοποιείται η έννοια του λόγου. Για να δούμε όμως πέρα από το Ντάρμα των Ινδουιστών και τον λόγο του Ηρακλήτου, τι σημαίνει στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο. Εν αρχή είναι ο λόγος και ο λόγος είναι προς τον Θεόν και Θεός είναι ο λόγος. Ούτως είναι εν αρχή προς τον Θεόν. Πάντα δι' αυτού εγέννητο και χωρίς αυτού εγέννητο ουδέν, ο γέγονεν. Εν αυτό ζωή είναι και η ζωή είναι το φως των ανθρώπων. Και το φως τη σκοτία φαίνει και η σκοτία αυτό ου κατέλαβεν. Ο βασικός σκοπός του Ευαγγελίου είναι να διακηρύξει από το προήμιο είδη τη θεότητα του Χριστού.
Ο Ιησούς δεν είναι απλώς ο Μεσσίας με την Ιουδαϊκή έννοια, αλλά ο σαρκωθής Λόγος του Θεού, ο οποίος προϋπήρχε στον Θεό και εστάλει στους ανθρώπους προκειμένου να τους παράσχει τη δυνατότητα της σωτηρίας και της αιωνίου ζωής μέσα από την πίστη. Και τέλος να δούμε τι λέει ο Ζιζιούλας, ο Άγιος Περγάμου. Ο όρος λόγος εμφανίζεται μόνο στον πρόλογο του κατά Ιωάννη Ευαγγελίου. Οι ερευνητές πιστεύουν σήμερα ότι ο πρόλογος αυτός αντιπροσωπεύει κάποια παλαιότερη πηγή, μάλλον κάποιο λειτουργικό ύμνο, που ενσωματώνει εκεί ο Ιωάννης. Η καταγωγή της ανεξάρτητης, όπως φαίνεται, αυτής της πηγής πρέπει να αναζητηθεί μάλλον στον Ιουδαϊσμό παρά στον Ελληνισμό. Βέβαια, η Έφεσος, που θεωρείται από την παράδοση ως ο χώρος του 4ου Ευαγγελίου, ήταν και ο τόπος όπου ο Ηράκλητος, τον 6ο π.Χ. αιώνα, εισήγαγε την έννοια του λόγου στην ελληνική φιλοσοφία. Ο λόγος ως η αρχή που συντηρεί και ενώνει τον κόσμο είναι ενδοκοσμικός, ενώ στο Ευαγγέλιο του Ιωάννου πρόκειται σαφώς για το πρόσωπο που έρχεται στον κόσμο απ' έξω. Εξάλλου όλα τα θέματα του προλόγου αυτού ανάγονται στην Παλαιά Διαθήκη, εναρχή, φως, ζωή, σκότος, ή στη θεοφάνεια του Σινά, σκηνή, δόξα, χάρις κλπ. Πρόκειται για μια αντίληψη περί λόγου που συνδέει τον όρο αυτό όχι τόσο με την κοσμολογία και την αφηρημένη φιλοσοφική σκέψη, όσο με την ιστορία της σωτηρίας και το εβραϊκό δόγμα της δημιουργίας εκ του μηδενός.